Ο πρόεδρος του Συνεταιρισμού Καπνοπαραγωγών Θράκης, Εσάτ Χουσέιν, παραχώρησε ένδειξη τύπου τονίζοντας τα προβλήματα των καπνοπαραγωγών καθώς και τις πληρωμές από πέρσι, οι οποίες θα δοθούν μέχρι τέλος του 2020 μετά τη συνάντησή τους και με τον αρμόδιο υπουργό. Το γνωρίζετε το προβλήματά μας. Τελευταία 2-3 μήνες συνέχεια τα λέγαμε ότι από το de minimis που πήραμε 100 ευρώ θα πάρουμε ακόμα 150 ευρώ, χωρίς να πούμε εμείς. Στα χωριά, τις εφημερίδες έγραψε μόνοι τους, κάθε μέρα τα λένε, σήμερα μπήκε, αύριο θα μπει. Μετά κατεβήκαμε κάτω, μιλήσαμε με τον βουλευτή, έκλεισα το ραντεβού, πήγαμε την Δευτέρα, ήμασταν εκεί 22 το μηνός. Ήρθε ο υπουργός, κύριος Ταραχωβίτης, εξηγήσαμε λίγο πολύ, είχαμε στείλει και γραπτά, είχαμε και γραπτά και προφορικά. Καθίσαμε μία ώρα και μία μισή ώρα, περίπου 2 ώρες. Αλλά αυτά που λέγανε εδώ πέρα στον νομό Ροδόπη, μόνο στον νομό Ροδόπη γίνεται αυτά, συμβαίνουν. Με de minimis, με minimis δεν υπάρχει, αν το ξέρουμε. Αυτό το έχει κλείσει. Με λίγα λόγια, ζεστό χρήμα δεν υπάρχει. Τι κάναμε μετά? Καθίσαμε τι μπορούμε να κάνουμε με τους καπνοπαραγωγούς μας. Και με τον υπουργό και με τον βουλευτή μας, με τον Μουσταφά εκεί που ήταν, και εμείς με τον διοικητικό που ήμασταν 4 άτομα εκεί πέρα. Τώρα ψάχναμε δηλαδή πώς θα κάνουμε, τι μπορούμε να κάνουμε, ζημιές για να καλυπτούν. Μας είπε ο υπουργός, λέει, de minimis δεν υπάρχει, μόνο με ψέα. Πώς θα κάνουμε, ζημιά που πάθανε λέει, καπνοπαραγωγή, θα κάνουμε λέει, τελευταία 3 χρόνια μέσων όρων, θα δούμε το κάθε καπνοπαραγωγό πώς έχει χάσει. Περιπίν έχει βάλει 20 στρέμματα και έχει βγάλει 500 κιλά. Πριν 1 χρόνο είχε βγάλει 2,5. Και πριν ακόμα δηλαδή, θα πούμε 17, είχε βγάλει περισσότερα. Αυτό θα το δούνε. Όσο μπορούμε, λέει, το γρηγορότερο. Έχει αλλάξει, λέει, και τον νόμος λίγο πολύ τον ψέα. Τώρα πιο γρήγορα πάει. Όσο γρήγορα και να πάει, τέλει 2020 και 2021. Εμείς σαν συνεταιρισμός θα το στείλουμε. Μέσα στον όρο που βρισκόνται σε 3 χρόνια μέσα. Για να μην αντιγυθεί κανένας καπνοπαραγωγός, και ο βουλευτής μας είπε και ο υπουργός και εμείς είπαμε με τους συναδέλφους που είμαστε εκεί, εκεί επιζημιωθήκανε 90%, θα πληρωθούν 90%. Εκεί επιζημιωθήκαν 20-30%, θα το δουν τα κιλά. Άρα θέλει πολύ δούλεμα. Μετά πήγαμε στον ΕΛΓΑ, από εκεί που τελείωσε δηλαδή, και με τον ΕΛΓΑ τα ίδια μιλήσαμε. Πώς θα κάνουμε, τι θα γίνει και με τα ψέα, πώς θα μπουν. Έχουν, ξέρεις, και εκείνη μεγάλη δουλειά έχουν, δεν είναι λεπτά. Όταν μιλάμε για την ψέα, ξέρετε, όλος ο κόσμος φοβάται. Έχει πάθει 2012-2013, ακόμα περιμένει να πληρωθούν. Αλλά όπως μας είπε ο υπουργός, ήταν πολύ ζεστός, πολύ, και ξέρετε, τον Αραχοβίτης είναι πολύ καλός άνθρωπος. Συζητήσαμε μεταξύ μας και με τον διοικητικό και βουλευτή πώς θα κάνουμε να γίνει γρηγορότερο. Και λέει, όσο γρηγορότερα μέχρι τέλος του 2020 θα πληρωθούν, λέει. Αν θα αργήσουν λίγο θα πάει 21. Αυτό είναι, σε εμάς είναι πολύ δύσκολο τώρα, ξέρετε. Ήδη είναι, τώρα που θα βγουν τα χωριά, πολύ δυσκολεύονται. Και καθημερινά που γινόταν δηλαδή συζήτηση στα χωριά, κάποιοι βάζανε ίντερνετ και στις Facebook, 100 θα μπει, 150 θα βγει, περίμενε ο κόσμος πάρα πολύ. Εγώ σκεφτόμουν να κάνω τον συνέντευξη αύριο, αλλά κάθε μέρα που τηλέφωνο έρχονται, γι' αυτό είπα να κάνω πριν μια ώρα, να μάθουν τι ακριβώς γίνεται. Γι' αυτό de minimis έχει κλείσει. Δεν υπάρχει ούτε 1 ευρώ. Θα δούμε το μέσον όρων, θα δούμε τι ακριβώς θα γίνει και μετά θα περιμένουμε. Μόνο που μας υποσχέθηκε ότι λέει θα μπει μαζί με τα βαμβάκια του ευρώ. Και εκεί έχουν δηλαδή σκουλίκια και δεν έχουν δώσει. Αυτό μπορούμε να κάνουμε, λέει, για τους καπνοπαραγωγούς μας, αλλά μετά από 2 χρόνια. Μόνο θέλω από εσάς δηλαδή να μην ακούσουν στα χωριά που τα λένε ό,τι θέλουν και να μην περιμένουν τα λεφτά. Γιατί τα λένε πολλά. Εμείς δεν λέμε δηλαδή η κυβέρνηση ή άλλο ή αντιπολίτευση τι κάνει, αλλά εκείνο που είναι αλήθεια ακούγεται από εμάς, από το συνεταιρισμό. Γιατί όποιος παίρνει τηλέφωνο, τι λέει, είναι τα λεφτά είναι στην τράπεζα. Αύριο μπαίνει, λέει. Άλλος λέει 130, άλλος λέει 100, άλλος λέει 80. Να μην ακούσουν τέτοια πράγματα. Δεν υπάρχει λεφτά, να το ξέρετε.